Προσομοίωση ενημέρωσης των πολιτικών συντακτών παρακολούθησαν οι μεταπτυχιακοί φοιτητές του Τμήματος Δημοσιογραφία και Νέα Μέσα από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο Παύλο Μαρινάκη. Καλό μεσημέρι. Η πρώτη από τις νέες υπερσύγχρονες φρεγάτες Μπελαρά κατέπλευσε στη χώρα μας και αυτή την ώρα βρίσκεται σε εξέλιξη εν πλώ υποδοχή της. Όπως είπε ο κ. Μαρινάκης, είναι το πρώτο πλοίο μιας σειράς κρίσιμων εξοπλισμών που θα φέρει το πολεμικό ναυτικό στην εποχή της καινοτομίας. Η ένταξη της νεότευκτης φρεγάτας Κίμων και των 3 υπολείπων φρεγάτων Μπελαρά στο πολεμικό ναυτικό που θα ακολουθήσει συνιστά ιστορικό ορόσημο για την εθνική άμυνα και διαμορφώνει το ισχυρότερο πολεμικό ναυτικό που διέθετε ποτέ η Ελλάδα. Στο πλαίσιο της ενημέρωσης των πολιτικών συντακτών, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ανακοίνωσε νέο πρόγραμμα της ΔΥΠΑ που απευθύνεται σε γυναίκες και κυρίως σε μητέρες. Νέο πρόγραμμα ενίσχυσης της γυναικείας απασχόλησης συνολικού ύψους περί τα 102 εκατομμύρια ευρώ εκκινεί το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης μέσω της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Η πρωτοβουλία αφορά στην επιχορήγηση επιχειρήσεων για την πρόσληψη 10.000 ανέργων γυναικών ηλικίας 18 ετών και άνω. Έμφαση θα δοθεί σε μητέρες ανήλικων τέκνων ηλικίας έως 15 ετών. Στο πλαίσιο του προγράμματος θα δημιουργηθούν 5.000 νέες θέσεις εργασίας πλήρους απασχόλησης και 5.000 νέες θέσεις εργασίας μερικής απασχόλησης. Οι μεταπτυχιακοί φοιτητές, αφού ξαναγήθηκαν στους χώρους της Γενικής Γραμματείας Επικοινωνίας και Ενημέρωσης, ενημερώθηκαν για τους όρους διεξαγωγής του briefing. Δεν υπάρχει περιορισμός ερωτήσεων από τους πολιτικούς συντάκτες. Σε όλα απαντάει ο κυβερνητικός, όσες φορές και να το ρωτήσουν για οτιδήποτε. Και μετά το briefing έχει ξεκινήσει και γίνεται σταθερά 2 φορές την εβδομάδα, Δευτέρα και Πέμπτη. Παλιότερα γινόταν 1 φορά την εβδομάδα, την Τετάρτη. Στη συνέχεια, οι μεταπτυχιακοί φοιτητές έθεσαν τα ερωτήματά τους, εστιάζοντας μεταξύ άλλων σε ποιο βαθμό στα ακαδημαϊκά ερευνητικά ιδρύματα υπάρχει μέριμνα για την εφαρμογή της ισότητας των φύλων. Στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ έχουν ενταχθεί 14 προς το παρόν από τα 25 ΑΕΗ της χώρας με την υλοποίηση δράσεων ενδυνάμωσης και προώθησης της ισότητας στα ΑΕΗ και υποστήριξης κέντρου ψυχολογικής και συμβουλευτικής υποστήριξης. Η συνολική δημόσια δαπάνη κατά τα 14 ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα διαμορφώνεται σε 6,55 εκατομμύρια ευρώ. Η διαδικασία υποβολής αξιολόγησης και ένταξης πράξεων συνεχίζεται για τα υπόλοιπα. Η δράση ολοκληρώθηκε με την απόδοση ευχαριστειών εκ μέρους του Πανεπιστημίου Αθηνών για την εξαίρετη φιλοξενία και τη δυνατότητα που δόθηκε στους μεταπτυχιακούς φοιτητές να αξιοποιήσουν τη νέα γνώση σε πραγματικές συνθήκες. Και είμαστε περήφανοι γι' αυτό, πρέπει να πω, διότι είναι κάτι το οποίο το προσφέρουμε εμείς στο μεταπτυχιακό του ΕΚΠΑ.